Ανιστόρητη. Επειδή πολλά ακούω τελευταία για ανιστόρητες θεωρίες, λέω να αρπάξουμε την ευκαιρία της επετείου και να μιλήσουμε για ιστορία. Να θυμηθούμε λοιπόν πως όταν ξεκίνησε ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος την 1η Σεπτεμβρίου του 1939, η ναζιστική Γερμανία, η φασιστική Ιταλία και η κομμουνιστική Σοβιετική Ένωση βρίσκονταν στο ίδιο στρατόπεδο. Είχε προηγηθεί στις 23 Αυγούστου το 1939 η Συμμαχία Γερμανίας και Σοβιετικής Ένωσης με το λεγόμενο σύμφωνο Ριμπεντροπ-Μολότοφ. Η συμμαχία αυτή δεν ήταν επιλογή ανάγκης, ούτε περιστάσεων. Ήταν κανονική μοιρασιά της Ανατολικής Ευρώπης σε κατόρυθεν ζώνης επιρροής με ειδικό μυστικό πρωτόκολλο. Έτσι, όταν οι Ναζί επιτέθηκαν στην Πολωνία την 1η Σεπτεμβρίου του 1939, οι Σοβιετικοί τους ακολούθησαν τις 17 Σεπτεμβρίου. Η Πολωνία διαμελίστηκε μεταξύ των δύο συμμάχων και ο Ερυθρός στρατός παρήλασε θριαμβευτικά παρέα με τη Βέρμαχτ στο Λβόλβ και στο Μπρέστ Λιτόφσκι για να γιορτάσουν τον διαμελισμό μιας ανεξάρτητης χώρας. Υλοποιώντας τη μοιρασιά με το Ράιχ, η Σοβιετική Ένωση επιτέθηκε τον Νοέμβριο του 1939 στη Φινλανδία. 3 μήνες κράτησε η ηρωική αντίσταση του φιλανδικού λαού, ενώ το Μάιο του 1940 εισέβαλε στη Λετονία, στη Λιθουανία, στην Εσθονία, τη στιγμή που η ναζιστική Γερμανία κατακτούσε την Ολλανδία, το Βέλγιο και τη Γαλλία. Να θυμίσω ότι στις 29 Σεπτεμβρίου του 1939 η κυβέρνηση του Γερμανικού Ράιχ και η κυβέρνηση της Σοβιετικής Ένωσης υπέγραψαν νέο σύμφωνο φιλίας, συμφωνίας και οριοθέτησης με το οποίο προέβησαν στην οριστική ρύθμιση των προβλημάτων που προέκυψαν από την κατάρρευση του πολωνικού κράτους. Ανακοίνωναν ότι το πραγματικό συμφέρον όλων των λαών είναι να τερματιστεί η εμπόλεμη κατάσταση μεταξύ Γερμανίας από τη μία πλευρά και Αγγλίας και Γαλλίας από την άλλη. Αλλά αν δεν τερματιστεί, θα αποδειχθεί ότι η Αγγλία και η Γαλλία είναι υπεύθυνες για τη συνέχιση του πολέμου και όχι βέβαια εκείνοι που ρύθμισαν σε εισαγωγικά την Πολωνία. Να θυμίσω επίσης ότι χάρη στη διευρυμένη εμπορική συνεργασία τους, η Βέρμαχτ προήλαβνε με σοβιετικό πετρέλαιο, ενώ η γερμανική πολιτική βιομηχανία δούλευε με σοβιετικές πρώτες ύλες από το 1939 έως το 1941. Η συνεργασία των άκρων λειτουργούσε μια χαρά για 2 χρόνια και διεράγει στις 22 Ιουνίου του 1941, όχι επειδή οι Σοβιετικοί στενοχωρήθηκαν που συμπορευόταν με τους ναζιστές, αλλά επειδή ο Χίτλερ επιτέθηκε απροσδόκητα στο σύμμαχό του. Τόσο απροσδόκητα που ο Στάλιν αρνιόταν να το πιστέψει έως την τελευταία στιγμή. Πράγμα που σημαίνει ότι τελικά κάποιοι προσήλθαν στο μεγάλο αντιφασιστικό πόλεμο, μάλλον καθυστερημένα, μάλλον αθελά τους, και αφού πρώτα τους την έπεσαν οι φασίστες. Για να μην ξεχνιόμαστε και να μην μας κοροϊδεύουν οι ανιστόρητοι.